Μία ερώτηση που ήθελα και εγώ να την κάνω. Κύριε Γαβρίλη, μπορούμε να φτιάξουμε χαλβά μόνοι μας σπίτι? Όχι, είναι αδύνατο. Με τίποτα, Με τίποτα. Γιατί? Δεν γίνεται, πρακτικά δεν γίνεται. Γιατί? Η ανάμειξη της ζάχαρης με το ταχίνι να γίνει κλωστές θέλουν μεγάλη ποσότητα και ειδικό σκεύος, που ειδικές θερμοκρασίες, υψηλές θερμοκρασίες, που δεν γίνεται στο σπίτι να φτιάξουμε αυτό το χαλβά. Όμως κάτι πολύ νόστιμο είναι να ανακατέψουμε το ταχίνι με μέλι. Αυτό το σφίγγει αμέσως στο ταχίνι και δεν είναι ακριβώς χαλβάς, αλλά είναι κάτι πολύ νόστιμο και εξαιρετικά θρεπτικό. Λοιπόν, οι ιδιότητες και ευεργετικές δράσεις των προϊόντων με βάση το σουσάμι θα τις πω και μετά εσείς θα πείτε, κύριε Γαβρίλη και κύριε Ανδρουλάκη, από πού προκύπτουν αυτές οι ιδιότητες, γιατί έχει γίνει έρευνα πολύ συγκεκριμένη και αξιόπιστη. Από ποιο πανεπιστήμιο? Της Θεσσαλονίκης, από τη Γεωπονική Σχολή. Λοιπόν, καταπολεμούν τη χολυστερίνη, ενισχύουν την καλή λειτουργία του νοσοποιητικού συστήματος, προλαμβάνουν τον καταράκτη στα μάτια, βοηθούν στην αντιμετώπιση του διαβήτη, καταπολεμούν την υπέρταση, συντείνουν στην αντιμετώπιση της αρτηριοσκλήρυνσης, συμβάλλουν στη σωστή λειτουργία του ύπατος. Σωστά. Κάνουν και καλό στο δέρμα. Έχει δημοσιευθεί αυτή η έρευνα. Πότε έγινε, πότε διεξήχθη? Είναι 6-7 χρόνια. Είναι γνωστό, δηλαδή κανένας δεν αμφισβητεί τις θρεπτικές και τις... Ναι, άλλο να μην τις αμφισβητεί και άλλο να προκύπτουν από έρευνα πανεπιστημιακή της Γεωπονικής Σχολής, έτσι δεν είναι? Όχι, σαφέστατα. Αλλά είναι, ξέρεις, όλα είναι πάνω στο σουσάμι. Το σουσάμι μας δίνει αυτά τα χαρακτηριστικά και μέσα στο χαλβό το βρίσκουμε. Βέβαια όμως υπάρχουν και άλλοι τρόποι να φάμε το ταχίνι. Σου έχουμε φέρει εδώ πέρα κάποιες λιχουδιές. Μια τελευταία λιχουδιά που είναι και πολύ αγαπημένη μας είναι η σοκολατολιχουδιά. Αυτή? Ναι. Καλά, τη δοκίμασα εγώ. Το πήρα και το δοκίμασα αυτό στο σπίτι μου μια μέρα. Τώρα δεν μπορώ να φάω, γιατί άμα φάω δεν θα μπορώ να μιλάω λόγω του... Θα ήθελα πολύ. Τι γίνεται, θέλει κανείς? Θέλετε? Πολύ νόστιμο είναι αυτό. Έχει μέσα... Έχει ταχίνι, σοκολάτα γάλακτος και λίγο φουντούκι. Συγγνώμη, σοκολάτα υγείας. Είναι σαν μερέντα. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Είναι κάτι σε ένα κρουασάν, σε ένα, πώς το λένε, τσουρέκι. Σας τρέχουν τα σάγια, χωραδία, Γαβρίλης. Και δεν είναι ωραίο σοκολάτα και τα βιτζέλια. Και ταυτόχρονα είναι το ταχίνι που είναι πάρα πολύ... Και ταυτόχρονα είναι το ταχίνι που είναι πάρα πολύ θρεπτικό, έτσι. Ναι. Η αλήθεια είναι η εξής, ότι... Άρα γιατί να δίνουμε στα παιδιά μας Ακριβώς. κάτι το οποίο δεν είναι θρεπτικό? Κάντε λίγο ησυχία σας παρακαλώ, ένα λεπτό. Ενθουσιασμός υπάρχει από εκεί πέρα. Ναι, τον παρατήρησα τον ενθουσιασμό. Έχουμε κερκίδα από εκεί νομίζω. Λοιπόν, γιατί να δίνουμε στα παιδιά μας κάτι που έχει συντηρητικά χρώματα κτλ. Και να μην δώσουμε κάτι το οποίο είναι τόσο φυσικό. Ταχίνι και σοκολάτα υγείας, πολύ καλής ποιότητας και φουντούκι. Ναι, είχα ένα σοκολάτα. Επίσης κάτι άλλο. Αν ας πούμε θέλει κάποιος να σπάσει την πείνα του, ας πούμε, μεγάλος αλλά και παιδί, δεν είναι μια πολύ ωραία ιδέα ένα κομμάτι χαλβά, ένα κομμάτι χαλβά με μια φέτα ψωμί? Γιατί ταιριάζει τόσο πολύ? Έχω παρατηρήσει ότι ο χαλβάς με το ψωμί ταιριάζει πάρα πολύ. Μια παραδοσιακή τροφή, την οποία... Το άμυλο με το σουσάμι, τι είναι αυτό που ταιριάζει? Το σουσάμι με το ψωμί και τη ζάχαρη. Δημιουργεί μια σύνθεση η οποία ήταν πολύ αγαπητή, τουλάχιστον στη δεκαετία του 50 και του 60. Απλά μετά το αφήσαμε ως λίγο ταπεινό. Και τώρα πια το ξαναανακαλύπτουμε. Και τροφή λέμε... για τους φτωχούς. Ακριβώς. Ναι. Δεν είναι κάτι ακριβό, έτσι είναι... Ναι, αλλά έχει εξαιρετικές ιδιότητες. Έχει βιταμίνες με τελεχνοστοιχεία, βοηθά στην αποτοξίνωση του οργανισμού και ασβέστιο. Τεράστιες ποσότητες ασβεστίου. Για τις γυναίκες ειδικά. Στην εμεινόπαυση είναι ίσως το καλύτερο φάρμακο και είναι αποδεδειγμένο και αυτό. Δηλαδή είναι αποδεκτό ακόμα και από την ιατρική κοινότητα. Και τι άλλα έτσι ντελικατέσεν προϊόντα παράγωγα υπάρχουν εδώ? Έχουμε φέρει ένα εξαιρετικό πετιμέζι, το οποίο το φτιάχνουμε από μούστο βέβαια. Μέλι θυμαρίσιο και από έλατο. Ταχίνι άσπρο, μαύρο αλλά και βιολογικό. Σισαμέλαιο. Αυτό είναι καρυδόπαστο. Πω λιχουδιά. Έγινε αμυγδαλόπαστο. Πω λιχουδιά. Για πες. Αυτό είναι πάλι με βάση το ταχίνι, σοκολάτα. Έπεσε. Το οποίο είναι επίσης σαν μια μορφή
χαλβά και αυτό, χωρίς όμως να έχει υποστεί ψήσιμο, έτσι. Ωραία. Κύριε Γαβρίλη, τι είναι. Ναι. Στην Τουρκία τον λέγανε καλοκαιρινό χαλβά. Αυτό το σκεύασμα. Γιατί? Επειδή έχει ταχίνι και σοκολάτα, το λέγανε καλοκαιρινό χαλβά. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι και νηστίσιμος, είναι και ένα πολύ ωραίο έτσι φινάλε ενός γεύματος και οικονομικό. Έτσι, δεν τυχαίο ότι στις ταβέρνες. Ανδρέα, στις ταβέρνες που βάζανε το χαλβά με λίγο λεμονάκι και λίγο κανέλα. Ή λίγο πορτοκάλι απάνω. Άμα το βάλεις και λίγο στο φούρνο και ζεσταθεί και χυλώσει. Ωραία. Χαλβάς Ραπετσόνος εδώ, ο πρεσβευτής, ο κύριος Γαβρίλης, σήμερα κοντά μας. Ρωτώ από την περιφέρεια, παίρνουν τηλέφωνο πάρα πολύ από όλη την Ελλάδα και λένε πού μπορούν να βρουν αυτό το χαλβά. Έχετε δυνατότητα, πώς τον διακινείτε? Έχουμε κάποια καταστήματα που συνεργαζόμαστε, δεν έχουμε βέβαια πολιτές. Όλη η διακίνηση γίνεται από το κατάστημά μας και από ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται και έρχονται στο κατάστημά μας. Εμείς δεν έχουμε δίκτυο πολιτών για να το προωθήσουμε στην περιφέρεια. Βέβαια έχουμε αρκετούς συνεργάτες στην περιφέρεια, αλλά όχι παντού. Και μας εμποδίζει να φτάσουμε παντού το γεγονός ότι δεν επαρκεί η ποσότητα. Ναι, είναι ένας ανασταλτικός παράγοντας αυτό. Καλύτερα. Καλύτερα. Λίγος και καλός. Λίγος και καλός. Δεν μας ενδιαφέρει, Μπίλιο, να ξέρεις να γίνει μια πολύ μεγάλη παραγωγή. Μας ενδιαφέρει πάντοτε η ποιότητα και να μείνουμε εκεί πέρα. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, κύριε Γαβρίλη, σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Και Μανώλη Ανδρουλάκη, ευχαριστώ πολύ.